Θυμάσαι? Λοιπόν, όταν όμως είναι πολλές γυναίκες και λέμε οι γυναίκες, τι βάζουμε? Ο μικρονιώτα. Μπράβο. Να σας πω κάτι, Ευχαριστώ, κυρία. Λοιπόν, Κυρία, ξέχασα κάτι. για κάνε μου και τις Ο άλλες. μικρονιώτα βάζει. Κυρία, ίδιες ασκήσεις είναι για αυτά. Αυτό ήταν το δικό μου. Συγγνώμη. Μπράβο, Αυτό Ρή. το κάτω. Η νύχτα η νύχτος, το φύλλο τα φύλλα, ο θείος η θεία, η φωτιά οι φωτιές, το παιχνίδι τα παιχνίδια. Εντάξει. Κι άλλο. Από τα χωριά. Να σε διαβάζω. Πάρε στις πόλεις. Λοιπόν, Αμπράβο, παιδιά. πού φωνάζει? Α, να. Μπράβο. Μπράβο στην Μπέλα. Κυρία μου έμεινε 2. Τον ψύκτη. Τώρα Γόμα. άλλα δύο. Γόμα.